κανείς σημαίνει να καταλαβαίνει ο ένας τον άλλον, χωρίς να μιλά ο ένας τον άλλον. Το να αγαπάς σημαίνει να μάθεις να σέβεσαι τον εαυτό σου. L'amour est un cadeau qu'il ne faut pas refuser, car c'est le plus beau qu'on l'on peut espérer. Η αγάπη είναι ένα δώρο, το οποίο δεν πρέπει ποτέ να αρνηθείς, γιατί είναι το πιο όμορφο, στο οποίο όλοι πρέπει να ελπίζουμε. L'amour est la plus belle faveur que peut nous apporter notre existence. C'est une grande douceur dans ce monde de violence. Η αγάπη είναι το πυρακτωμένο σίδερο του σιδηρουργού Θεού. Εσύ είσαι η λογική, η τρέλα, η σοφία, οι αισθήσεις, η σάρκα, οι εμπειρίες, η ζωή, ο κόσμος. Έλα και γλίστρισε με το μυαλό και την καρδιά. Στην ομορφιά, στην καλοσύνη, στην τέχνη, στο Θεό, σε μένα.